Πώς ξεκινήσαμε, πώς άνοιξαν τα σχολεία? Ξεκινήσαμε καλά. Η εικόνα είναι η συνηθισμένη εικόνα που έχουμε αυτή την εποχή κάθε χρόνο. Η έξαρση των ιώσεων που ακούμε γενικότερα στην Ελλάδα αγγίζει και το νόμο Λακωνίας. Ποια είναι τα στοιχεία που έχετε? Θα έλεγα ότι είναι μια συνηθισμένη εικόνα. Υπάρχουν κάποια κρούσματα, ιώσεις, γρήπη, κάποια και λίγο κορονοϊό, αλλά δεν είναι σε ανησυχητικό επίπεδο. Δεν έχουν επηρεαστεί τα μαθήματα, δηλαδή δεν υπάρχουν κάποια τμήματα τα οποία έκλεισαν ή αποφασίσατε να αναστείλετε τη λειτουργία τους? Όχι, όχι. Το ποσοστό των μαθητών που απουσιάζουν είναι μικρότερο από 10%. Η χρήση μάσκας δεν είναι υποχρεωτική, ωστόσο εσείς τι προτείνετε? Η χρήση μάσκας είναι προαιρετική από την αρχή της χρονιάς, για όλη τη σχολική χρονιά μέχρι τώρα τουλάχιστον. Στην πραγματικότητα δίνουμε έμφαση στην ατομική ευθύνη και στην υπευθυνότητα. Παραδείγματος χάρη, όταν έχουμε μια σχολική γιορτή που έχουμε πολλά παιδιά μαζί, είναι χρήσιμο να φοράμε μάσκα. Όταν είμαστε στο τμήμα μας που είναι πιο λίγα τα παιδιά, εκεί θα μπορούσε να μην φοράμε μάσκα. Εάν δούμε ότι κάποια παιδιά φαίνεται να έχουν κάποιο συνάχι κάτι, ίσως θα μπορούσε πάλι να βάλουμε τη μάσκα. Ένα άλλο μέτρο που χρησιμοποιούμε στα σχολεία και στα σπίτια μας και είναι σημαντικό είναι ο αερισμός των αιθουσών. Δηλαδή καλείται ο καθένας ή καθεμία από εμάς να εφαρμόσει κάποια μέτρα που είναι ουσιαστικά μέτρα προστασίας στην καθημερινότητα. Κάποιες ιδιαίτερες οδηγίες προς τους γονείς, γιατί κακά τα ψέματα υπάρχουν και περιπτώσεις που επιλέγουν να στείλουν το παιδί στο σχολείο παρόλο που έχει συμπτώματα ή είναι άρρωστο. Εκεί τι προτείνετε εσείς? Ναι, αυτό είναι σημαντικό. Όταν το παιδί είναι άρρωστο, είναι καλό πρώτα για την υγεία του παιδιού και αμέσως μετά για την υγεία και όλων των υπολείπων να το κρατάμε στο σπίτι. Να συμβουλευόμαστε το γιατρό μας και να ακολουθούμε τις οδηγίες του γιατρού. Όλοι σαν άνθρωποι, δεν μου έχει μεταφερθεί κάποιο έτσι ανησυχητικό ή περίεργο περιστατικό. Είναι λογικό, όλοι σαν άνθρωποι ανησυχούμε. Όταν ακούμε ασθένειες, μικρές, μεγάλες, πάντα ανησυχούμε. Από εκεί και πέρα πρέπει με τη λογική, με την ενημέρωση, με την ψυχραιμία να αντιμετωπίζουμε τα θέματα. Και ιώσεις γρήπη είχαμε πάντοτε στην Ελλάδα, δεν είναι ένα φαινόμενο καινούριο. Ίσως έχουμε παρασυρθεί και από το κορονοϊό και διωγγώνουμε τα θέματα μάλλον, έτσι. Σίγουρα ακούμε καμιά φορά κάπου μπορεί να συνέβη ένα ακραίο περιστατικό, μια ανησυχία υπάρχει.